Φίλες και φίλοι, όλοι γνωρίζετε το Imperia Plus. Όλοι γνωρίζετε τη μεγάλη αξία του και ότι είναι το number one. Μα γιατί? Γιατί ακριβώς η ειδική τεχνολογία του από πολλαπλά φυσικά στρώματα, όπως βλέπουμε εδώ, από 0,1 μάικρο έως 0,4, βλέπουμε συνεχεία των ενεργών φαρμακευτικών άτρακα 850 γραμμάρια. Η καλύτερη ποιότητα και εν συνεχεία Ultipur και 66 ειδικές φυσικές μεμβράνες. Έχει 4 φίλτρα από 0,1 μάικρον, 0,2, 0,3, 0,4 μάικρον. Το Imperia Plus είναι η ιδανική λύση και για την οικογένεια αλλά και για το περιβάλλον, μιας και δεν υπάρχει ανάγκη να χρησιμοποιούμε πλέον πλαστικά μπουκάλια και να αγοράζουμε ή να κουβαλάμε. Πέρα όμως από το Imperial Plus, που το έχουμε δείξει πολλές φορές, υπάρχει και το Imperial Shower, το ανοξίδωτο, όπως βλέπουμε, ειδικό φίλτρο που μπαίνει στο μπάνιο μας, για να έχουμε φιλτραρισμένο νερό, χωρίς τα διάφορα χημικά που υπάρχουν στο νερό μας. Αν γυρίσω και κάνω αυτό το ειδικό πείραμα, όπως βλέπουμε εδώ, ίσα-ίσα βουτάω τα χέρια μου. Βάζω ανιχνευτή χλωρίου και βλέπετε ακριβώς εδώ πώς είναι το χρώμα. Ενώ εδώ βλέπετε ακριβώς ότι έχει απορροφηθεί όλο το χλώριο. Άρα στο χέρι μας είναι να τηλεφωνήσετε, να το δείτε από κοντά. Πάμε στην έκπληξη. Πάμε και στο καινούριο μας ανοξίδωτο φορητό μπουκάλι, το Imperial 360, το οποίο έχει εσωτερικά ειδικό φίλτρο για να μας φιλτράρει το νερό όπου και αν βρισκόμαστε. Βάζουμε νερό είτε από βρύση, είτε από λίμνη, είτε από πηγάδι και ρουφώντας το, περνάει από το ειδικό φίλτρο και μας φιλτράρει το νερό αποδεδειγμένα για να μας δώσει καθαρό φιλτραρισμένο νερό. Το καλύτερο δώρο για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, για μας τους ίδιους. Τηλεφωνήστε να το δείτε και να το απολαύσετε. Πάμε να δείξουμε τώρα και τα ανοξίδωτες εδώ, τους ανοξίδωτους θέρμους, οι οποίοι είναι 1600 ml, 1 λίτρο και 600 ml, το οποίο ουσιαστικά μπορούμε να βάλουμε φιλτραρισμένο νερό και να μας διατηρηθεί το νερό μας κρύο έως και για 24 ώρες. Λιτώνουμε πολλά χρήματα με αυτές τις κανάτες, φίλες και φίλοι. 24 ώρες κρύο νερό, το γεμίζουμε και πραγματικά στο σπίτι μας έχουμε καθαρό και υγιεινό νερό. Πάμε να δούμε και ακόμη ένα καινοτόμο προϊόν μας, το συγκεκριμένο της Camelot, το οποίο είναι 4600 ml, χωράει χωρητικότητα 4 λίτρα και 600 ml, το οποίο ουσιαστικά μπορούμε να βάλουμε φιλτραρισμένο νερό και να μας διατηρηθεί έως και 72 ώρες κρύο. Και επίσης έχει και τα ειδικά εξαρτήματα για να έχουμε και τσάι ή καφέ. Η λύση πραγματικά όταν πάμε στις δουλειές μας, φίλες και φίλοι. Όταν πάμε στις δουλειές μας, τηλεφωνήστε μας να το απολαύσετε από κοντά. Τηλεφωνήστε μας, φίλες και φίλοι.